Αφού αρχίσουν να κοκκινίζουν τα κρεμμυδάκια μας, ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Σήμερα ο παππούς θα φτιάξει νηστήσεις φάσο με κουνουπίδι. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Σας καλωσορίζω και σήμερα στο κανάλι μου. Θα συνεχίσουμε δυναμικά και παραδοσιακά. Ας είστε καλά που μου στέλνετε ωραίες τοπικές συνταγές και μάλιστα και αρκετές νηστίσιμες, μια και είμαστε μέσα στη Σαρακοστή. Ο φίλος μου ο Γιώργος από τον Ψαθόπυργο Αχαΐας, πατρινός στην καταγωγή, μου έστειλε τη συνταγή που θα σας φτιάξω σήμερα. Ένα φαγητό μου γράφει που το έφτιαχνε η γιαγιά του τον καιρό της νηστείας. Στιφάδο κουνουπίδι. Δεν το γνώριζα μέχρι στιγμής ούτε αυτό το φαγητό. Αλλά με την ωραία περιγραφή που μου έστειλε ο Γιώργος, πιστεύω πως θα το πετύχουμε άριστα. Θα χρειαστούμε σχεδόν τα ίδια υλικά που θα φτιάχναμε και ένα κλασικό στιφάδο, με τη διαφορά ότι είναι νηστίσιμο. Δεν έχουμε κρέας. Αντί για κρέας έχουμε κουνουπίδι. Ένα κουνουπίδι έτσι μέτριο, θα σας γράψω φυσικά αναλογίες όπως πάντα, τις οποίες αναλογίες θα βρίσκετε στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com. Εκεί όλες οι πληροφορίες και το βίντεο φυσικά. Κουνουπίδι. Ένα μεγάλο κρεμμύδι, κρεμμυδάκια για στιφάδο. Ντομάτα φρέσκια ή ντομάτα του κουτιού. Λίγο ξύδι. Ελαιόλαδο φυσικά. Αλάτι. Κόκκους από μαύρο πιπέρι. Καρφάκια γαρίφαλο. Μπαχάρι. Κανέλα. Δαφνόφυλλο και πελτέ ντομάτας. Αυτά γράφει η συνταγή. Εγώ θα προσθέσω λίγο σκόρδο και μία μικρή καυτερή πιπεριά ή λίγο μπούκοβο. Προαιρετικά αυτά, έτσι όποιος θέλει. Με αυτά θα φτιάξουμε το ωραίο μας το στιφάδο το σαρακοστιανό. Εδώ έχω και κουνουπίδι σε χρώμα. Αυτό δεν θα το χρησιμοποιήσω για το στιφάδο, αλλά θα το βράσω να το κάνουμε σαλάτα. Να δούμε τι λένε τα έγχρωμα κουνουπίδια. Πρώτη μας δουλειά είναι να αφαιρέσουμε τα φύλλα από το κουνουπίδι. Τα χοντρά, τα λεπτά τα αφήνουμε. Δεν μας πειράζουν καθόλου. Μια χαρά τρώγονται. Θα αφαιρέσουμε όσο κοτσάνι μπορούμε. Θα βάλουμε το κουνουπίδι σε μια κατσαρόλα. Θα προσθέσουμε μέσα μία φέτα λεμόνι για να παραμείνει άσπρο το κουνουπίδι όσο θα βράζει. Θα το καλύψουμε με νεράκι και θα το βράσουμε τόσο ώστε να κρατάει ακόμη. Να μην το λιώσουμε. Θα ρίξουμε τα κρεμμυδάκια του στιφάδου σε μία κατσαρόλα. Θα τα σκεπάσουμε με βραστό νερό. Καπακώνουμε και αφήνουμε 5-10 λεπτά να μαλακώσουν. Έτσι θα καθαρίσουν πολύ εύκολα χωρίς δάκρυα. Αφού περάσαν 5-6 λεπτά θα αδειάσουμε το νερό. Δεν θέλουμε να μουλιάσουν τα κρεμμύδια. Με αυτό μπορείτε να βάψετε και αυγά. Και τώρα καθαρίζουμε με ευκολία τα κρεμμυδάκια μας χωρίς καθόλου δάκρυα. Θα κόψουμε πολύ λίγο εκεί που είναι η ρίζα για να μην μας ανοίξει το κρεμμύδι μετά στο μαγείρεμα και θα βγάλουμε την πρώτη στρώση της φλούδας. Καθαρίζουν πανεύκολα. Καθόλου δάκρυα. Θα κόψουμε και πίσω που είναι το κοτσανάκι όσο πιο λίγο γίνεται για να μείνουν τα κρεμμύδια μας ολόκληρα στο μαγείρεμα. Θα δοκιμάσουμε με ένα καλαμάκι να δούμε πόσο έχει βράσει για να το βγάλουμε εγκαίρως. Έχουμε βράσει το κουνουπίδι μας να κρατάει, αρκετά να κρατάει, γιατί θα βράσει κι άλλο μαζί με τα κρεμμυδάκια. Θα το χωρίσουμε στα λουλουδάκια του. Έτσι. Και αυτά τα κόβουμε, θα τα ρίξουμε και αυτά μέσα.
Θα καθαρίσουμε και θα ψιλοκόψουμε το ξερό γκρεμίδι, το μεγάλο. Θα πήξουμε τα καρφάκια του γαρίφαλου μέσα σε μερικά κρεμμυδάκια. Και τα υπόλοιπα στο κουνουπίδι. Αν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε και άλλα γαρίφαλα, αλλά θα γίνει πάρα πολύ έντονη η γεύση του. Θα ξεφλουδίσουμε και το σκορδάκι μας. Θα ψιλοκόψουμε και τις ντομάτες, αν βάλουμε φρέσκες, αλλιώς ντομάτες κουτιού. Σε μια πλατιά κατσαρόλα ή βαθύ τηγάνι θα ρίξουμε ελαιόλαδο. Μόλις κάψει το ελαιόλαδο θα ρίξουμε μέσα το ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Θα ρίξουμε μέσα τους κόκκους μπαχάρι και τους κόκκους το πιπέρι. Το σκόρδο αν θα βάλετε και την πιπεριά την καυτερή. Αφού έχει μαραθεί το κρεμμυδάκι θα ρίξουμε τα κρεμμυδάκια του στιφάδου. Θα τα αφήσουμε να πάρουν λίγο χρώμα. Αφού πήραν λίγο χρωματάκι τα κρεμμυδάκια θα προσθέσουμε το μπελτέ. Λίγο θα τον σοτάρουμε στο λάδι. Θα του ρίξουμε και μία πρέζα ζάχαρη. Θα ρίξουμε και το δαφνόφυλλο και το ξυλάκι της κανέλας. Θα ανακατέψουμε όλα μαζί. Αφού αρχίσουν να κοκκινίζουν τα κρεμμυδάκια μας, θα προσθέσουμε τώρα την ψιλοκομμένη ντομάτα. Θα το αφήσουμε να πάρει μία βράση. Αφού πήρε τη βράση του και άρχισε να πίνει το νερό του, θα προσθέσουμε το κουνουπίδι. Θα του ρίξουμε ζεστό νερό, περίπου να σκεπαστούν τα κουνουπίδια. Θα ρίξουμε αλάτι, δεν έχουμε βάλει μέχρι στιγμής καθόλου. Θα ρίξουμε πιπέρι. Αλάτι και πιπέρι πάντα εσείς το κανονίζετε. Η συνταγή λέει 3-4 κουταλιές της σούπας ξύδι ή όσο θέλει ο καθένας. Τώρα εγώ με καταγωγή θρακιώτικη και επειδή μου αρέσουν τα ξινά και ειδικά το ξύδι, θα του βάλω λίγο παραπάνω. 1, 2, 3, 4. Αν χρειαστεί θα βάλω μετά κι άλλο. Τώρα δεν το ανακατεύουμε πολύ έτσι λιγάκι για να μην διαλύσουμε τα τριανταφυλλάκια του κουνουπιδιού. Θα βράσουμε σε σιγανή φωτιά, έτσι όπως το βλέπετε και λίγο λιγότερο, ώσπου να δέσει η σάλτσα. Ενδιάμεσα δοκιμάζουμε το αλάτι και αν χρειαστεί διορθώνουμε. Και το πιπέρι φυσικά. Θα βράσουμε χωρίς καπάκι. Εσείς φίλοι μου που δεν έχετε κάνει ακόμη εγγραφή στο κανάλι μου, νομίζω πως ήρθε η ώρα να το πράξετε. Εκεί κάτω δεξιά είναι το κουμπάκι, πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που θα ανεβάζω καινούριο βίντεο θα παίρνετε ειδοποίηση. Να είστε καλά. Από ό,τι βλέπουμε εδώ άρχισε και δένει η σάλτσα, το φαγητό έχει γίνει, δεν θέλει άλλο. Θα το αφήσουμε τώρα περίπου
κάνα μισάωρο να ξεκουραστεί πριν το σερβίρουμε, για να δέσουν οι γεύσεις μεταξύ τους. Οπότε κλείνω τη φωτιά. Αφού έχει ξεκουραστεί το φαγάκι μας, η σάλτσα έχει δέσει μια χαρά, θα μεταφέρουμε το φαγητό μας σε πιατέλα, με την οποία θα το παρουσιάσουμε στο τραπέζι. Σας είχα υποσχεθεί ότι θα βράσω και τα χρωματιστά κουνουπίδια. Έβρασα το μόβ και το πράσινο. Στο κουνουπίδι σαλάτα εγώ βάζω μόνο λάδι, λεμόνι και αλάτι, τίποτα άλλο. Θα ρίξουμε λίγο λεμονάκι πάνω πρώτα και αν χρειαστεί προσθέτουμε κι άλλο. Μ' αρέσει να ξυνίζει το κουνουπίδι. Θα αλατίσω. Ελαιόλαδο φυσικά. Θα δοκιμάσω και από τα δύο και θα σας πω αν αξίζει τον κόπο. Ας πάρουμε πρώτα λίγο πράσινο. Πολύ ωραία βρασμένο. Τραγανό, όχι λιωμένο. Καμία διαφορά στη γεύση, ακριβώς όπως το λευκό. Για πάμε στο μόβ. Ολόιδια, είτε άσπρο τρώμε, είτε χρώμα, η γεύση είναι κουνουπίδι. Αξίζει να τα πάρετε μόνο για ντεκόρ, όχι για τη γεύση τους. Να και το κυρίως πιάτο μας το στιφάδο, πάντως έγινε πάρα πολύ ωραίο από ό,τι βλέπω. Τα κρεμμυδάκια έχουν βράσει όμορφα. Το κουνουπίδι επίσης, χωρίς να έχει λιώσει. Η σαλτσούλα του έχει δέσει αρκετά. Μια χαρά το βλέπω, μια χαρά το βλέπω. Θα του βάλουμε λίγη σαλτσούλα ακόμη. Έχω και ψωμάκι εδώ. Για να πάρουμε πρώτα ένα κρεμμυδάκι. Ένα κρεμμυδάκι του στιφάδου. Από εκεί φαίνεται αν έχει βράσει το φαγητό. Αν τα κρεμμύδια έχουν μελώσει. Τέλεια. Τέλεια τα κρεμμυδάκια. Φανταστική γεύση. Πραγματικό στιφάδο χωρίς κρέας. Για να δούμε και το κουνουπίδι. Το κουνουπίδι έχει τραβήξει μέσα όλη τη γεύση. Ελαφρώς καυτερό, με τη μία καυτερή πιπεριά που του έβαλα, για μένα ακριβώς στα μέτρα μου. Πάρα πολύ ωραίο. Κάνουμε και μια βουτιά εδώ στο ζουμάκι. Τέλειο φαγάκι. Γιώργο, έπαιξες και κέρδισες. Ευχαριστώ για τη συνταγή. Γεια σας φίλοι μου, να είστε καλά.